Οι σπάνιες παθήσεις είναι ασθένειες που απειλούν τη ζωή, επιφέρουν χρόνια αναπηρία. Χαρακτηρίζονται από χαμηλή συχνότητα εμφάνισης και μεγάλη ετερογένεια. Στο περιθώριο του πρώτου πνευμονολογικού συμποσίου που διοργανώθηκε στην Αλεξανδρούπολη, οι σπάνιες παθήσεις και τα ορφανάρ φάρμακα συζητήθηκαν με τους επιστήμονες να αναφέρουν ότι απαιτούν σφαιρική προσέγγιση βάσει συνδυασμένων δράσεων, ώστε να αποφεύγεται η υψηλή νοσηρότητα και η πρόωρη θνησιμότητα και να βελτιώνονται οι κοινωνικο-οικονομικές συνθήκες διαβίωσης των ασθενών. Πάνω από 900.000 Έλληνες έχουν προσβληθεί από σπάνιες παθήσεις. Η μισή τουλάχιστον είναι παιδιά. Παρ' όλα αυτά, όπως δείχνει η ευρωπαϊκή έρευνα, 1 στους 4 υπέφερος και 30 χρόνια ώσπου να γίνει διάγνωση της νόσου. Σε 4 στους 10 έγινε λαθασμένη ιατρική αντιμετώπιση. Στο περιθώριο του πρώτου πνευμονολογικού συμποσίου που έγινε στην Αλεξανδρούπολη, οι διακεκριμένοι επιστήμονες μίλησαν και για τις σπάνιες παθήσεις, αναφέροντας τα κοινά χαρακτηριστικά αυτών των παθήσεων και καλώντας ευαισθητοποίηση κοινό και γιατρούς για πιο έγκαιρη διάγνωση. Μία ασθένεια αποκαλείται σπάνια εάν προσβάλλει λιγότερους από 5 ανθρώπους στους 10.000, όπως η κυστική ίνωση και τα μεταβολικά νοσήματα. Η νεοσύστατη εταιρεία σπανίων παθήσεων και ορφανών φαρμάκων κάνει αυτή τη στιγμή μία εκδήλωση στην Αλεξανδρούπολη μετά από άλλες παρόμοιες σε άλλες πόλεις της Ελλάδος, που έχει σαν στόχο την ενημέρωση του κοινού, του ιατρικού κοινού, γύρω από ορισμένα σπάνια νοσήματα. Η θεματολογία είναι η κυστική ίνωση, που είναι η πιο συχνή κληρονομική νόσος που αρχίζει και προσβάλλει τα παιδιά της συνήθως με τη γέννηση. Σήμερα έχουμε μεγάλες εξελίξεις ό,τι αφορά το θέμα. Υπάρχουν τέτοια περιστατικά στην περιοχή μας. Στόχος μας είναι να ενημερωθούν πάνω στις εξελίξεις και στο σύγχρονο τρόπο αδιάγνωσης και θεραπείας του νοσήματος αυτού. Υπάρχει θεματολογία σε ό,τι αφορά τις πορφυρίες. Οι σπάνιες παθήσεις μπορεί να εκδηλωθούν κατά τη γέννηση ή την παιδική ηλικία. Οι υπόλοιπες μπορεί να εκδηλωθούν κατά την ενήλικη ζωή. Στις περισσότερες περιπτώσεις, οι σπάνιες ασθένειες μπορεί να οφείλονται σε έκθεση στο περιβάλλον κατά την εγκυμοσύνη ή σε μεταγενέστερο στάδιο της ζωής, συχνά σε συνδυασμό με κάποια γενετική προδιάθεση. Επιπλέον, τα φάρμακα για αυτές τις παθήσεις είναι συνήθως πανάκριβα. Οι σπάνιες παθήσεις ονομάζονται μάλιστα και ορφανές, επειδή στερούνται ερευνητικού και εμπορικού ενδιαφέροντος. Παρ' όλα αυτά, οι επιστήμονες τονίζουν ότι οι ασθενείς με σπάνιες παθήσεις μπορούν να ζήσουν φυσιολογικά εφόσον η ασθένειά τους διαγνωστεί εγκαίρως και αντιμετωπιστεί κατάλληλα. Τα λέμε σπάνια, αλλά δεν είναι σπάνια. Η συχνότητα είναι 1 στις 5.000 γεννήσεις και όσο αυξάνει η τεχνολογία, αυξάνεται και η συχνότητά τους. Και έχει μεγάλη σημασία να μπει διάγνωση, γιατί πρώτον, αυτά πολλά θεραπεύονται πλέον και εκείνα που δεν θεραπεύονται μπορεί να γίνει προγεννητικός έλεγχος.